Καλησπέρα σας, τι κάνετε, όλα καλά, πάντα καλά. Είστε συντονισμένοι στον ιντερνετικό ραδιοφωνικό σταθμό του Music Society και ακούτε την εκπομπή Μουσικό Κουτί. 10 Ιουνίου γράφει το ημερολόγιο, σαν να λέμε περίπου 2 εβδομάδες πριν την Παγκόσμια Μέρα της Μουσικής. Και γιατί τα αναφέρουμε αυτό? Όχι τυχαία σίγουρα, αλλά γιατί εκείνη τη μέρα επέλεξε το Piano Plus Festival για να γιορτάσει τα 5 του χρόνια. 5 χρόνια προσφοράς και δημιουργίας, γεμάτα πολλές εκδηλώσεις, εκπαιδευτικές δραστηριότητες και φυσικά πολλή μουσική. Το Music Society θα είναι ένας από τους χορηγούς της μεγάλης γιορτής που θα γίνει για τα 5 χρόνια του Piano Plus Festival, και σήμερα το Μουσικό Κουτί έχει τη χαρά να φιλοξενεί τον διοργανωτή του φεστιβάλ, Ανδρέα Ξενόπουλο. Καλησπέρα, Ανδρέα. Καλησπέρα, Σταμάτη. Αλλά και κάποιους από τους καλλιτέχνες που θα συμμετάσχουν σε αυτή τη μεγάλη γιορτή. Θα γίνει Παρασκευή, είπαμε, 21 του Ιούνιου. Να αναφέρουμε τώρα τα ονόματα, θα τους παρουσιάζουμε μετά έτσι κι αλλιώς. Μαζί μας λοιπόν ο κύριος Παναγιώτης Τσουκνίδας. Γεια χαρά. Γεια σας, κύριε Παναγιώτη. Η Όλγα Λεξοπούλου, μαέστρος του φωνητικού συνόλου Vocal Inventions. Καλησπέρα και από μένα. Και η πιανίστρια Δήμητρα Κοκκινοπούλου. Καλησπέρα. Λίγο πιο κοντά και Δήμητρα, καλά θα τα βολέψουμε μετά. Λοιπόν, έλεγα να ξεκινήσουμε από τον Ανδρέα και θα ήθελα να μας πει καταρχήν κάποια πράγματα για την ιστορία του φεστιβάλ. Πότε ξεκίνησε, πώς ξεκίνησε, τι σχέδια έχει για το μέλλον. Ωραία. Εγώ να σας καλησπερίσω άλλη μια φορά. Να σας ευχαριστήσω σε όλο το σταθμό που για δεύτερη χρονιά είσαστε χορηγοί επικοινωνίας και είστε κοντά μας σε αυτή την προσπάθεια. Το Piano Plus Festival είναι ένας χώρος μουσικών δραστηριοτήτων που ξεκίνησε από μια ομάδα νεαρών φοιτητών τότε στο Πανεπιστήμιο και των καθηγητών τους, των οικογενειών τους. Δημιουργήθηκε ως μία ιδέα για να προβάλλουμε το καλλιτεχνικό μας έργο ως πιανίστες τότε στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Πιανίστες ακόμη, αλλά σε άλλους χώρους τώρα πια. Δημιουργήθηκε λοιπόν για να φτιάξουμε ένα χώρο στον οποίο να μπορούμε να παρουσιάζουμε το έργο μας, να μπορούμε να φιλοξενούμε καλλιτέχνες από την Ελλάδα αρχικά και τώρα πια και από το εξωτερικό, οι οποίοι να μας εμπλουτίζουν με τις γνώσεις τους και να μοιράζονται μαζί μας πολύτιμες πληροφορίες σχετικά με την τέχνη του πιάνου που δύσκολα κανείς μπορεί να βρει στον ελληνικό χώρο. Τώρα πια κλείνουμε τα 5 χρόνια από τότε που φτιάξαμε το Piano Plus Festival. Έχουμε περάσει μέσα από πολλές εκδηλώσεις, έχουμε γνωρίσει πολλούς καλλιτέχνες, έχουμε κάνει σεμινάρια σε σχολεία για παιδιά, έχουμε κάνει πάρα πολλά master classes σε μουσικά πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Εμείς που ταξιδεύουμε έχουμε προσφέρει και εμείς στο εξωτερικό, στην Ευρώπη και στην Αμερική, διοργανώνοντας σεμινάρια εκεί. Και φυσικά έχουμε κάπως γεμίσει τους μουσικούς μας ασκούς από πολλή μουσική που μας έχουν προσφέρει οι άνθρωποι που έχουμε προσκαλέσει στο φεστιβάλ. Την Παρασκευή 21 Ιουνίου, που είναι Παγκόσμια ημέρα μουσικής, επιλέξαμε να γιορτάσουμε αυτό το κλείσιμο του πρώτου κεφαλαίου του Piano Plus Festival στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης στις 7.30 ώρα. Θα είναι ένας μαραθώνιος, θα έλεγα, συναυλία μαραθώνιος, γιατί θα συμμετέχουν πάρα πολλοί καλλιτέχνες και μουσικά σύνολα. Αυτή η μεγάλη συναυλία θα έχει ένα συμβολικό εισιτήριο 6 ευρώ. Και θες να σου αναφέρω τους καλλιτέχνες που θα συμμετέχουν? Μπορούμε, ναι. Καλό. Θα έχουμε το φωνητικό σύνολο Vocal Inventions, που θα μας μιλήσει και η Όλγα σε λίγο για το έργο τους. Θα έχουμε τη Δήμητρα την Κοκκινοπούλου που έχουμε και επίσης εδώ. Η Εβίτα η Μανιατοπούλου είναι μια ακόμη πιανίστα που θα έρθει μαζί με τον Αλέξη Πογρευνόη από την Κέρκυρα. Είναι φοιτητές εκεί και θα μας παρουσιάσουν ένα πρόγραμμα για πιάνο και κλαρινέτο. Επίσης θα έχουμε την Ελένη Βουδουράκη που είναι τραγουδίστρια της λυρικής σκηνής, που θα έρθει με τον πιανίστα Νίκο Τσαλίκη να παρουσιάσουν ένα πρόγραμμα από επιλογές από τραγούδια του Γιάννη Κωνσταντινίδη. Θα έχουμε επίσης
ένα καινούριο στην ομάδα πιανίστα, το Φώτη τον Ματζακίδη. Επίσης θα έχουμε το πιανιστικό ντουο του Χρήστου Σακελαρίδη και της Μπεάτα Πίντσετιτς. Και τέλος θα κλείσουμε την συναυλία με το Μουσικό Σύνολο Άνοιξη και τον κύριο Παναγιώτη Τσουκνίδα που διευθύνει το σύνολο, ο οποίος είναι και εκπαιδευτικός υπεύθυνος του φεστιβάλ. Και έχουμε και μια μεγάλη έκπληξη φέτος στο φεστιβάλ, γιατί την εκδήλωση θα ανοίξει ο Ευτύχης Μπλέτσας, ο γνωστός σεφ που κάνει την κουζίνα της μαμάς, που τον έχουμε γνωρίσει από τον Αλφα. Και πλέον είναι συγγραφέας, κάνει εκπομπές κυρίως ιντερνετικά, οπότε κινείται στο χώρο σας. Και επίσης ο Ευτύχης έχει σχεδιάσει μια παράσταση την οποία ονομάζει Μουσικομαγειρέματα και γράφει παιδικά τραγούδια που έχουν να κάνουν με τη μουσική και το φαγητό και κάνει αυτή την παράσταση, την παρουσιάζει σε σχολεία για παιδιά. Οπότε θα δούμε ένα μέρος αυτής της παράστασης και επίσης θα μας μιλήσει για το πώς κατά τη γνώμη του συνδέεται το φαγητό με τη μουσική. Πολύ ωραία πράγματα, ενδιαφέροντα. Το πρόγραμμα μπορεί να το βρει κάποιος και στο ίντερνετ. Το πρόγραμμα μπορεί να το βρει κάποιος αν θέλει στο www.pianoplusfestival.gr, καθώς και στο site του Ιδρύματος Μιχάλης Κακογιάννης, και έχουμε και προπόληση εισιτήριων είτε μέσω του site του Ιδρύματος είτε από τα καταστήματα Public. Πολύ ωραία. Σε αυτό το σημείο θα πρότεινα να κάνουμε και ένα μουσικό διάλειμμα. Πήραμε φόρα, τα είπαμε λίγο μαζεμένα. Ωραία τα είπες βέβαια. Και επανερχόμαστε.
Λοιπόν, τώρα θα δώσουμε τη σκητάλη στην Όλγα. Την πήρα. Ωραία. Και θα ήθελα για αρχή, Όλγα, να σε ρωτήσω ποια είναι η σχέση με το Piano Plus Festival? Με το Piano Plus Festival γνωριστήκαμε πέρσι με τον Ανδρέα τον Ξενόπουλο. Μου έκανε μια πρόταση να παρουσιαστούμε κι εμείς. Τότε ήρθε στο 2, έδωσε μια συναυλία. Ενθουσιάστηκαν όλοι. Τα παιδιά που ήταν στη χοροδία, είχαμε από πριν συνεννοηθεί ότι όλοι πρέπει να πάμε σε αυτή τη συναυλία. Ακριβώς γιατί ήταν μια ευκαιρία να δούμε ένα πολύ υψηλό επίπεδο μουσικής που δεν μπορείς να το βρεις κάθε μέρα και λείπει. Πρέπει δηλαδή να παρακολουθείς τέτοια πράγματα αν θες να ανοίξει το μυαλό σου. Μας έκανε την πρόταση ο Ανδρέας και ξεκινήσαμε να πάρουμε κι εμείς μέρος στο Piano Plus Festival. Πέρσι και οι Vocal Inventions έλαβαν μέρος, αλλά και η παιδική χοροδία του Δημοτικού Οδείου Μοσχάτου και Ταύρου, η Πιτσικάτη. Και φέτος στην Παγκόσμια ημέρα της μουσικής θα πάρουν μέρος μόνο οι Vocal Inventions. Πολύ ωραία. Θα πρότεινα σε αυτό το σημείο να ακούσουμε ένα δείγμα από τη δουλειά σας και μετά να μας μιλήσει καταραμένο Σαρδάμ. Να μας πεις λίγα πράγματα παραπάνω για αυτά τα φωνητικά σύνολα. Βεβαίως. Καταρχήν, πες μας αυτό το ωραίο πες για το Σαρδάμ. Μου άρεσε. Ναι, το Σαρδάμ είναι αναγραμματισμός από έναν Έλληνα ηθοποιό που λεγόταν Μαδράς. Ήταν στις αρχές της δεκαετίας του 1920 με 40, εκεί πέρα μεσουρανούσε. Συνέχεια μπέρδευε τις ατάκες του και ο ίδιος έκανε αναγραμματισμό το επώνυμο του Μαδράς και έγινε Σαρδάμ. Και έχει μένει στην ελληνική ιστορία το όνομα του, οπότε είναι πάντα διάσημος. Και εντός... μέσα στη μόδα, είναι πάντα επίκαιρος. Ναι, δηλαδή. βέβαια. Και σε ιντερνετικά ραδιόφωνα κυρίως. Και φαντάζομαι. Λοιπόν, θες να μας πεις πώς ξεκίνησε αυτή την ωραία ιστορία με τα φωνητικά σύνολα? Ναι, να σας πω καταρχήν ότι αυτό το κομματάκι που ακούσατε είναι ένα μαδριγάλι γαλλικό του Pierre Passereau. Λέγεται Il est bel et bon. Είναι ωραίος και καλός ο άντρας μου, γιατί με βοηθάει στο σπίτι. Δεν με δέρνει, ταΐζει τις κότες και εμένα με αφήνει να κάνω ό,τι θέλω. Δηλαδή λίγο πολύ είναι το όνειρο κάθε γυναίκας. Μια χαρά βέβαια το βρίσκω. Από τότε ψάχνανε, κάποιες βρήκανε τέτοιον άντρα να είναι καλά. Τι να σου πω τώρα, να σου πω, οι Vocal Inventions είναι μια ομάδα παιδιών, νεαρών παιδιών, γι' αυτό είναι και ατρόμητα, θαραλέα και δεν φοβούνται, πειραματίζονται με την ανθρώπινη φωνή. Το σύνολό μας δηλαδή στα ελληνικά ουσιαστικά σημαίνει φωνητικές εφευρέσεις. Πάντα ψάχνουμε μουσική, χοροδιακή, φωνητική, που να έχει κάτι λίγο διαφορετικό, κάτι λίγο έξω από τα συνηθισμένα. Πάντα δηλαδή ψάχνουμε ιδιαίτερες μουσικές συνθέσεις για να ερμηνεύσουμε. Και εξού και το όνομα. Και πώς επιλέγετε κάθε φορά τα κομμάτια, ενώ υπάρχουν κάποια κομμάτια που προσαρμόζονται πιο εύκολα για φωνητικά σύνολα σε σχέση με κάποια άλλα, και εγώ δεν έχω ιδέα. Τα περισσότερα μας κομμάτια είναι ήδη χοροδιακές συνθέσεις, δηλαδή έχουν γραφεί καταρχήν για φωνητικό σύνολο, δηλαδή για ομάδα φωνών που δημιουργούν ένα οικοδόμημα. Από εκεί και πέρα οι επεξεργασίες, γιατί έχουμε και επεξεργασίες, οι πιο πολλές που έχουμε επιλέξει
δεν είναι τυχαίο ότι είναι από ήδη χοροδάνθρωπους, οι συνθέτες που έχουν μεγάλη αγάπη στη χοροδιακή μουσική, γιατί είναι ιδιαίτερη τεχνική. Να μην κάνεις μια απλή εναρμόνιση, αλλά κάπως περισσότερο να εκμεταλλευτείς τις φωνητικές ιδιότητες ενός συνόλου. Γιατί θυμάμαι και ένα χατζηδακικό, το Πέρα στο θολό ποτάμι, νομίζω, που είχατε δοκιμάσει. Ναι. Το οποίο είναι ένα εξαιρετικό οικοδόμημα από μόνο του, άσχετα από το επίσης εξαιρετικό τραγούδι του Μάνου Χατζηδάκη. Ωραία, ας περάσουμε λοιπόν στο επόμενο τραγούδι και επανερχόμαστε πάλι να πούμε και λίγα πράγματα γι' αυτό. Και θα ήθελες, Όλγα, να μας πεις και τι θα ακούσουμε στη συναυλία που θα γίνει στις 21 του Ιούνιου. Γενικά, πάνω κάτω μια ιδέα να πάρουμε. Ναι, θα ήθελα να σας πω. Ωραία. Η συναυλία μας θα έχει αρκετά παιχνιδιάρικα αναγεννησιακά μαδριγάλια. Λόγω της ημέρας της μουσικής. Θα έχει και αρκετά παραδοσιακά από διάφορες χώρες, όπως Βουλγαρία, όπως Κύπρο, τα οποία είναι επεξεργασμένα για τη χοροδία μας. Πολύ ωραία. Ας ακούσουμε και κάτι ακόμα, λοιπόν. Ναι. Θες να μας πεις κάτι γι' αυτό, κάποια ιστοριούλα? Ναι, μπράβο, σωστά. Είναι ένα νέγρικο spiritual, το Down to the River. Έγινε γνωστό από την ταινία Oh Brother, Where Are You? Και τώρα το ακούσατε σε μία διασκευή που την έχει κάνει ο Φίλιπ Λόσον. Ο Φίλιπ Λόσον είναι ο βαρύτονος, ήταν, γιατί τώρα εδώ και 2 χρόνια έχει αποχωρήσει, ο βασικός βαρύτονος των King's Singers. Οκ. Πολύ ωραία. Και για αυτό που θα ακολουθήσει να μιλήσουμε τώρα, να το ακούσουμε και... Ό,τι θέλετε. Αυτό που θα ακολουθήσει είναι ένας θρησκευτικός ύμνος. Λέγεται Verbum Supernum Prodiens. Δεν είναι ακριβώς στίχη, είναι βιβλικό κείμενο από τις ώρες
δηλαδή τη λειτουργία που είναι μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα, του Τόμας Ακίνας, που είναι από τους πιο γνωστούς μοναχούς που έχουν καταγράψει αυτό το κείμενο. Η μουσική όμως είναι από έναν Σλοβαίνο συνθέτη που λέγεται Νταμιάν Μόσνικ και είναι γεννηθής το 1967. Ουσιαστικά μιλάει για το λόγο τον ανώτερο, ο λόγος δηλαδή σαν σκέψη και σαν Θεός. Οκ. Πάμε λοιπόν. Θα το πούμε και αυτό. Είναι γεννηθής το 1967. Ουσιαστικά μιλάει για το λόγο τον ανώτερο, ο λόγος δηλαδή σαν σκέψη και σαν Θεός. Να ευχαριστήσουμε σε αυτό το σημείο λοιπόν την Όλγα. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και για την ωραία παρουσίαση. Ωραία. Να πω καλή επιτυχία στο Piano Plus Festival. Σας περιμένουμε 21 του Ιούνιου οπωσδήποτε. Βέβαια, θα είμαστε εκεί. Εμπειρία που θα γεμίσει το πνεύμα, την ψυχή και το στομάχι σας, από ό,τι κατάλαβα. Ναι. Όλα χρειάζονται βέβαια. Και σε αυτό το σημείο να περάσουμε στη Δήμητρα. Καλησπέρα από μένα. Καλησπέρα Δήμητρα. Απλά λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, θα το βρούμε. Θα το βρούμε. Θέλει λίγο χρόνο. Θες να μας μιλήσει λίγο για το δικό σου κομμάτι? Ναι, καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω που είμαστε όλοι εδώ και το Music Society και σένα προσωπικά Σταμάτη. Είμαι πολύ χαρούμενη που συμμετέχω και πάλι στο Piano Plus Festival. Η γνωριμία μου ξεκίνησε με τον Αντρέα που είμαστε φίλοι πολλά χρόνια και συμφοιτητές, πρώτα συμφοιτητές και μετά φίλοι, στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο με καθηγητή τον Λάμπη Βασιλιάδη. Είναι η τρίτη χρονιά, αν δεν κάνω λάθος, που συμμετέχω στο φεστιβάλ και είμαι πάντα πολύ χαρούμενη γιατί είναι μια οικογενειακή ατμόσφαιρα με μουσική, χωρίς να υπάρχουν ανταγωνισμοί και οτιδήποτε αρνητικό μπορεί να σκεφτούμε, και αυτό νομίζω είναι το καλύτερο γιατί εμπνέει όλους και μας κάνει να σκεφτόμαστε τη μουσική και όχι διάφορα άλλα πράγματα.
Στις 21 Ιουνίου λοιπόν θα παίξω και εγώ στο Piano Class Festival. Τι καλό θα μας παίξεις? Θα παίξω ένα έργο του Μπέλα Μπάρτοκ, που είναι αυτοσχεδιασμοί πάνω σε παραδοσιακά ουγγρικά κομμάτια. Είναι ένα χαρακτηριστικό έργο, ας πούμε, από το στυλ του Μπάρτοκ, γιατί ο Μπάρτοκ είναι γνωστό ότι πέρα από μεγάλος συνθέτης, πιανίστας και παιδαγωγός, ήταν και πολύ μεγάλος εθνομουσικολόγος, ίσως και ο πρώτος, και μαζί με τον Κοντάι μαζέψανε παραδοσιακά τραγούδια από τη Βουλγαρία, την Ουγγαρία, την Ρουμανία, και όχι απλά πήγανε στα διάφορα χωριά και τα συλλέξαν, τα ηχογραφήσανε και τα γράψαν κιόλας. Και αυτό το έργο λοιπόν είναι 8 κομμάτια, 8 μικρά κομμάτια, τα οποία στηρίζονται πάνω σε παραδοσιακές μελωδίες. Δεν είναι πολύ ξεκάθαρο βέβαια αν είναι παραδοσιακές μελωδίες ή μελωδίες με παραδοσιακό χρώμα που έχει δημιουργήσει ο Μπάρτοκ. Παρόλα αυτά μπορείς να δεις αυτή την... Δεν μου έρχεται η λέξη, θα μου έρθει. Αυτό το συνδυασμό του φορκλωρικού στυλ με την πολύ πολύ ιδιαίτερη αρμονική γλώσσα που χρησιμοποιεί ο Μπάρτοκ. Μπορώ να πω ότι είναι πιο πολύπλοκο το έργο από όσο νόμιζα. Και παρότι αυτή η μουσική είναι πολύ κοντά στα δικά μας ακούσματα ως Έλληνες, δηλαδή την πρώτη φορά που το διάβασα λέω ναι, αυτό είναι και δική μας παραδοσιακή μουσική σε ένα βαθμό. Δηλαδή θα το αναγνωρίσουμε. Παρ' όλα αυτά είναι τόσο λεπτομερώς γραμμένα τα πάντα που το κάνει έτσι λίγο πιο πολύπλοκο, αλλά και φαίνεται και η μεγαλοφυΐα του Μπάρτοκ για μένα. Αυτό λοιπόν το έργο θα παίξει στις 21 του μηνός. Ωραία. Και τι έχεις επιλέξει να ακούσουμε σαν δείγμα εδώ σήμερα? Τώρα θα ακούσουμε το πρώτο μέρος από μία πιάνο σονάτα του Wolfgang Amadeus Mozart και έχει 1330 σε φα μείζωνα. Είναι το πρώτο μέρος, αλέγκρο. Είναι από ηχογράφηση από την Κέρκυρα, από την Ιόνιο Ακαδημία το 2011. Ωραιότατα. Πάμε να το ακούσουμε. Ωραιότατα.
Θα ακούσατε πολλά χειροκροτήματα στο ενδιάμεσο, αλλά θυμηθήκαμε μάλλον και σκεφτήκαμε που οφείλεται αυτό. Απλά ο κόσμος δεν κρατιόταν και χειροκροτούσε συνέχεια. Ακριβώς αυτό. Ωραία. Ευχαριστούμε λοιπόν και τη Δήμητρα. Εγώ ευχαριστώ πολύ και χαίρομαι πολύ που ήμουν εδώ. Καλή επιτυχία. Καλά γενικά στο φεστιβάλ. Και περνάμε στον τελευταίο μας καλεσμένο, που είναι ο κύριος Παναγιώτης Τσουκνίδας. Γεια σας. Κύριε Παναγιώτη, λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο. Μάλλον το τετραγωνάκι θα πρέπει να είναι μπροστά του. Ακούγομαι? Τώρα ακούγεστε μια χαρά. Ωραία. Για πείτε μας κι εσείς λοιπόν και για τις σχέσεις σας με το φεστιβάλ, αλλά και πιο συγκεκριμένα. Καλά, θα τα πούμε όλα, αλλά ξεκινήσουμε από εκεί. Το φεστιβάλ είναι μια ιδέα, όπως τα είπε ο Ανδρέας, είναι μια ιδέα των παιδιών, των καθηγητών τους. Μέσα σε αυτούς λίγο είμαι και εγώ. Και είμαι από αυτούς που το βοηθάω, το ενστερνίστηκα και το συμπαρίσταμε και εγώ. Φέρνω και παιδιά, μαθητές, ερχόμαστε φίλοι. Γενικά το γλεντάμε, περνάμε καλά, παίζουμε σεμνά και ταπεινά, αλλά και πάρα πολύ ορεξάτα. Σε αυτό το φεστιβάλ αυτό συμπίπτει με την μέρα της μουσικής. Είναι μια όμορφη στιγμή για τη μουσική αυτή, πραγματικά εγώ έτσι τη νιώθω. Είναι η μεγαλύτερη μέρα του χρόνου. Είναι μια γιορτή του φωτός και το φως και η μουσική έχουν μια συγγένεια. Μπορεί και μια αντίθεση βέβαια. Η μουσική μπορεί να γεννήθηκε και στο σκοτάδι, οπότε γι' αυτό μπορεί να αγαπά το φως. Γεννιέται το βράδυ. Τώρα, ναι. Δεν πειράζει, μπορεί να τα ακούσουμε και το βράδυ αυτά. Και τι θα μας παρουσιάσετε εσείς ακριβώς φέτος? Φέτος έτσι εγώ και οι φίλοι μου, οι νέοι και τα παιδιά που μετέχουν στις χοροδίες, ασχολούμαστε με έναν νέο συνθέτη, νεανικό μάλλον συνθέτη, τον Αλκίνο Ιωαννίδη. Δεν χρειάζεται να πω πολλά, είναι πασίγνωστος σε όλο τον κόσμο, είναι Κύπριος, έχει δώσει πάρα πολλές συναυλίες και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, αλλά και σε πάρα πολλές χώρες. Ξέρω ότι έχει μόνο φίλους. Η μουσική του είναι συναισθηματική, είναι όμορφη, δεν είναι σαχλή, δεν είναι φτηνή. Είναι κάτι που πραγματικά μας αρέσει και το υποστηρίζουμε. Όχι μόνο εγώ, δεν αναγκάζουμε εξάλλου κανέναν, αλλά τα παιδιά
είναι πολύ δύσκολο και να τα αναγκάσεις. Έτσι αυθόρμητα το ζητάνε. Μπορώ να πω δηλαδή ότι ακολουθώντας αυτό το πρόγραμμα υπάκουσα σε δική τους θέληση παρά σε δική μου. Και έχετε παρουσιάσει ήδη αυτό το πρόγραμμα στο Δημοτικό Δίο του Μοσχάτου. Το παρουσιάσαμε μία φορά στα πλαίσια του μαθητικού φεστιβάλ του Δίου Μοσχάτου Ταύρου, που γίνεται κάθε χρόνο εδώ και 22 χρόνια. Ήταν πάρα πολύ όμορφη στιγμή. Ένα και βέβαια, ήμουν εκεί, είχα την τύχη βασικά. Πραγματικά από όλους τους καλεσμένους εκεί άκουσα φοβερά ενθουσιαστικά σχόλια. Δυσκολεύομαι να τα πιστέψω, αλλά δεν έχουν και λόγους να μου λένε ψέματα. Και τώρα κάνουμε ένα μικρό μέρος συμμετέχοντας στο Piano Plus. Το Μιχάλης Κακογιάννης, που είναι ένας φοβερός χώρος, έχουμε ξαναπαίξει σε αυτόν άλλες 2 φορές, είναι πάρα πολύ όμορφος. Πιστεύω ότι εκεί γίνονται μόνο ωραία πράγματα και έχουμε 7-8 τραγούδια του Αλκίνου Ιωαννίδη. Έτσι μέσα σε αυτά ο Προσκυνητής, ας πούμε, είναι το πιο γνωστό, το Θα είμαι κοντά σου όταν με θες και άλλα έτσι σε αυτό το στυλ. Είναι τα παιδιά που είναι στη χοροδία είναι μικρότερα και κάποιοι φοιτητές, κάποιες φοιτήτριες, και στην ορχήστρα είναι περίπου 10 άτομα, μια μοντέρνα μεγάλη για συγκρότημα, μικρή για ορχήστρα είναι αυτή η ομάδα, με drums, κιθάρες, αλλά και κριτική λύρα, δηλαδή ένα σύνολο που είναι λίγο ethnic. Τώρα το κακό είναι ότι έχουμε ένα θεματάκι. Δεν έχουμε κάποιο δείγμα για να ακούσουμε από το μουσικό σύνολο Άνοιξη σήμερα. Δεν πειράζει, είναι πασίγνωστη η μουσική του. Ο κόσμος άμα ακούει τον Προσκυνητή το φέρνει στο μυαλό του. Ναι, αλλά ακούγαμε και τα παιδιά αυτό. Δεν έχω κάτι διαθέσιμο, δεν ετοιμάστηκα γι' αυτό. Θα παίξουμε κάτι στις επόμενες εκπομπές, έστω και από παλιότερες συναυλίες. Πολύ ευχαρίστως, πολύ ευχαρίστως. Οπότε τώρα έλεγα να βάλω κάτι από τα δικά μου για να ακουστεί κάτι. Είναι πολύ καλές οι επιλογές σου. Ελάτε, σταματήστε. Εντάξει, λοιπόν. Οπότε ακούμε κάτι και επανερχόμαστε. Όπου κι αν πας
τη συννεφιά. Κόπηκε απότομα το τραγουδάκι. Κάπου εδώ λέγαμε να ανακεφαλαιώσουμε λίγο. Οπότε έχουμε και λέμε την Παρασκευή 21 Ιουνίου. Όπως λέμε και στο σποτάκι, γιορτάζουμε όλοι μαζί. Τυχαίνει να είναι η Παγκόσμια ημέρα μουσικής και αυτό μας δίνει ακόμα μεγαλύτερη χαρά. Στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, Πειραιώς 206. Εισιτήρια προπολούνται στα καταστήματα Public καθώς και στην ιστοσελίδα του Ιδρύματος Μιχάλης Κακογιάννης. Μπράβο, αυτό δεν το είπαμε πριν. Στις 7.30 ώρα το απόγευμα. Πάρα πολλοί καλλιτέχνες και μουσικά σύνολα. Να αναφέρουμε πάλι μερικά ονόματα. Καλά, θα έχουμε μερικά ονόματα. Θα είναι το φωνητικό σύνολο Vocal Inventions που ακούσαμε και δείγματα της δουλειάς τους. Η Δήμητρα Κοκκινοπούλου στο πιάνο. Θα έχουμε ένα σύνολο για κλαρινέτο και πιάνο. Ένα πιανιστικό ντουο επίσης. Και επειδή αν δεν χορτάσατε πιάνο, θα έχουμε επίσης και πιάνο και φωνή με την Ελένη Βουδουράκη από την Λυρική Σκηνή. Θα έχουμε το μουσικό σύνολο Άνοιξη με διευθυντή τον Παναγιώτη Τσουκνίδα και φυσικά θα έχουμε τον Ευτύχη Μπλέτσα που θα ανοίξει την εκδήλωση και θα μας δώσει έτσι μια νότα μουσική και συνάμα γευστική. Ωραιότατα. Να πούμε ότι ο Ανδρέας θα είναι και την επόμενη Δευτέρα μαζί μας με έναν καλλιτέχνη που δεν θέλουμε να αποκαλύψουμε, τον κρατάμε για έκπληξη. Σε αυτό το σημείο λοιπόν να σας ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά. Καλή επιτυχία στο φεστιβάλ, θα είμαστε εκεί. Είπαμε το Music Society στηρίζει και φέτος το Piano Plus Festival και τη μεγάλη γιορτή για τα 5 χρόνια του φεστιβάλ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και για ακόμη μια φορά ευχαριστούμε όλο το σύνολο του Music Society που είναι κοντά μας και μας δίνεται τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε έτσι λίγο περισσότερο το έργο μας. Και εμείς προσπαθούμε ό,τι καλό γίνεται να το στηρίζουμε με τον τρόπο μας όσο μπορούμε. Ωραία, λοιπόν, στο επανειδήν. Εμείς θα συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας για 10 λεπτά και ακόμα θα τα ξαναπούμε. Εμείς δεν χανόμαστε. Τραγουδάκι και επιστρέφουμε.